λίγο άκρη. Παρακαλούμε τις αποστάσεις. Επειδή πραγματικά υπάρχει πρόβλημα, σας παρακαλούμε να κρατήσετε τις αποστάσεις, όχι κοντά ο ένας στον άλλον. Ας κάνουμε όλη μια προσπάθεια. Σας παρακαλούμε. Σας παρακαλούμε για να συνεχίσουμε. Απομακρυνθείτε ο ένας από τον άλλον. Κρατήστε τις αποστάσεις. Σας παρακαλούμε. Άιτεντζε παραπέτανεν ψηλά σα επουρανιά ουιαμάναμαν είχε τα τζιάτ κόκκινα και το τσαρκούλατ μαυρόν ουιαμάναμαν. Σακάρια του παλικάρι βραζώνας ουιαμάναμαν. Άιντε μια δώσ' μας ο κρατής, γιατί με οδέκειται ουιαμάναμαν. Ας ο κρατό κυλίγωσε άλλο δεν κοίτελε ουιαμάναμαν. Ακίσο πέραν τα ραζιά σε λάτια πεκίμερος ουιαμάναμαν. Τραντελεμάνε σκότωσαν και κοίτελα το μενός ουιαμάναμαν.